Είναι γερμό σήμανε το πρωί στο εργοστάσιο επεξεργασία λιμάτων του Συμβουλίου Αποχητεύσεως Δεμεζού Αμακούντας στην Μονή, όταν σημειώθηκε έκρηξη από δολιοφθορά στο εργοστάσιο παραγωγής μεθανίου και ακολούθησε διαρροή φλωρίου στο δωμάτιο φλωρίωσης του νερού του εργοστασίου. Αμέσως πήραμε το μήνυμα, οι ομάδες του εργοστασίου άρχισαν να κάνουν μια πρώτη εκτίμηση και ακολούθως η πυροσβεστική υπηρεσία ανταποκρίθηκε με ισχυρές δυνάμεις. Δύο ομάδες ανέλαβαν την καταπολέμηση της πυρκαγιάς και ακολούθως το σταμάτημα της διαρροής μέσα στο δωμάτιο των χλωριωτών. Το μόνο που γιόλυε η κινητοποίηση αποτελούσε το σενάριο άσκησης που διεξήγαγε η πυροσβεστική υπηρεσία σε συνεργασία με τους υπαλλήλους του εργοστασίου επεξεργασίας λιμάτων. Στην άσκηση έλαβαν μέρος 20 πυροσβέστες καθώς και η μονάδα αντιμετώπισης χημικών διαρροών. Ναι, η άσκηση εγκύλησε ομαλά. Ήταν όπως προέβλεπε το σενάριο, συνεργαστήκαμε άψογα με την διοίκηση και το προσωπικό εδώ του εργοστασίου του Σάλα. Θεωρώ λίγο απίθανο να γίνει μια πραγματική κατάσταση, αλλά οπωσδήποτε δεν χρειάζεται φυσικασμός, πρέπει να είμαστε πάντα έτοιμοι σε περίπτωση που συμβεί οτιδήποτε να ανταποκριθούμε θετικά. Η άσκηση κατέδειξε την ετοιμότητα τόσο των μελών της πυροσβεστικής υπηρεσίας, όσο και των υπαλλήλων του εργοστασίου, οι οποίοι έτυχαν εκπαίδευση για αντιμετώπιση παρόμοιων περιστατικών.